φέτος, τι να σου πω. Φέτος δεν ήταν τόσο. Ήταν πολύ... Δεν μπορούσα να συνηθίσω το σπίτι, δεν μπορούσα να συνηθίσω τίποτα, μέτρωνα τα ρούχα μου. Και ήθελα όλα να τα τακτοποιήσω, τα τακτοποίητα, τα βλαμμένα. Αλλά όσο το τακτοποιούσα, έλεγα ωραία, θα το τακτοποιήσω όλα και θα πάω μετά στην Αμερική. Δεν πάνε όλα το φοβημένο. Και σε σχέση δηλαδή τώρα που έχω φύγει, αλλά ξέρεις ότι κάνω κάτι, ξέρω εγώ είμαι πιο ήρεμη και όταν ήμουνα τα είχα παίξει. Καλά βέβαια, θυμάμαι πόσο χάλια ήσουν πριν φύγεις και τη αγωνία με τις applications, όλο αυτό το φρικτό. Ποιες μου να σε πάρουνε και ακόμα εντάξει, χαρά μου. Έχει ξεκινήσει από τότε που πήγες και μετά λέω εντάξει πήγε, αλλά και άμα της αρέσει και άμα της αρέσει, και μετά που είδα ότι ήταν ωραία και τώρα που σ' αρέσει πάρα πολύ και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Πάρα πολύ χαρούμενη γιατί δεν σε έχω δει τόσο καλά. Πάρα πολύ χαρούμενη. Τα βρούλια! Πάνω για να σας δείξει το δρόμο. Καλώς ορίσατε. Τέλεια, ευχαριστούμε. Γεια σου τα βρούλια μου. Χρόνο για μπανάκι, έτσι. Ένα ήταν, μετά περάστε. Νεράει στο σπίτι. Νερό, ναι. Καλά πρέπει να πάω, θέλω να πάω να τον φιλήσω λίγο. Για τράβηξε με μαμά της και Για πες τι κάνω. Πατάω το πράσινο. γράφει. Αχα. Ρεγόνιος και τώρα. Πού είναι. Δεν το βλέπω. Αχ το καημένο που είναι. Όχι καλέ. Με το που θα το πιάσει θα κλειστεί αυτό και μόνο να μην τεπιδείται απ' έξω. Θα κάνει. Γιατί δεν αρέσει εδώ. Πύλα, σταφύλια. Έλα ρε. Πολύ όμορφο. Α, νεράκι θέλει. Μας περιμένει το παιδί με τις βαλίτσες. Ωχ ρε, είναι κούκλο. Τώρα αναρωτιέμαι τι τραβάω. Για κάτσε να δω και αυτό. Για πήγαινε μέσα. Γιάννη, από την τρύπα μπαίνει μέσα. Του κυρίου είναι. Του κυρίου είναι. Και τώρα τι θα γίνει, ποιος θα το κάνει. Ψά. Κάποιος θα το πάρει μόνο. Κάποιος θα το πάνε. Τι θα κάνουμε τώρα. Αχ, κάτι μου είπανε για νερό. Κάπου ανοίγει το νερό.
το περνάς, λέει. Δεν θα το βρούμε. Να διαβάσεις τις οδηγίες της Λένας. Θα διακόπτει το νερό. Τι δεν είναι οι οδηγίες? Λοιπόν, μπαίνουμε στο σπίτι. Όχι ρε μαμά, όχι αυτό. Ναι, δοκιμάζω να έρχεται νερό τώρα. Τα από κάτω. Το κάτω το γύρισε. Εδώ πρέπει να γυρίσουμε το διακόπτη του νερού. Αυτός εδώ δεν είναι? Τι είναι εδώ? Θα στρώσουμε να δώσετε τον Εκ τώρα στο... Σβήστε. Ναι. The girl with the dragon tattoo. Έχω φέρει κι άλλα παπούτσάκια. C'est pour la plage, chérie. Le quotidien. Vous avez apporté un ψελιδάκι? Αυτό δεν σου έλεγα εγώ. Όχι, είναι ηχοκόπτη μου. Εντάξει, το εναλλακτικό τι είναι? Για πες. Sexy thing. Στρώνουμε αυτό από κάτω και το άλλο από πάνω. Ωραία, θα το κάνω εγώ.